Καλό κορίτσι είσαι εσύ. Καλό. Καλό κοριτσάκι είσαι. Καλό. Καλό κορίτσι. Κόκκι. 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 Έλα. Έλα εσύ. Κόκκι μου. Κόκκι μου. Έλα κορίτσι μου. Φιλάκια. Φιλάκια. Τι είναι αγάπη μου. Τι είναι αγαπούλα. Τι είναι κορίτσι μου εσύ. Καλό. Καλό κορίτσι εσύ. Καλό, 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 καλό. Καλό κοριτσάκι. Έλα εσύ καλό. Καλό. Κόκκι. Κόκκι. Καλέ από εδώ. Καλά από εδώ καλέ. Τσα. Κόκκι. Πού είσαι μωρέ. Πού είσαι μωράκι μου εσύ. Από εδώ καλέ. Καλέ γιατί μας γυρνάς την πλάτη. Καλό κορίτσι. Καλό. Καλό. Τι καλό κορίτσι είναι αυτό. Καλό. Άντε, πού θες να πας, πού, πάμε να κοιμηθούμε. Πάμε. Πάμε. Μια φορά και έναν καιρό ήτανε η Κόκκι